Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο του καναλιού. Έχουν μαζευτεί πολλές πληροφορίες για το DJI R3S, το οποίο θα κυκλοφορήσει στις 15 του μήνα, με βάση και το τελευταίο email που οι περισσότεροι όσοι έχουμε drone τέλος πάντων λάβαμε, δεν είναι κάτι μυστικό. Οπότε αποφάσισα και με τις πληροφορίες που έχουν μαζευτεί στο διαδίκτυο να σας παρουσιάσω έτσι μερικά βασικά σημεία. Φυσικά και δεν είναι όλα τα πρωτοποριακά πράγματα που θα έχει αυτό το καινούριο drone, αλλά τα βασικότερα. Θα ξεκινήσω φυσικά με την κάμερα, η οποία εκεί είναι η μεγάλη αναβάθμιση. Εγώ θεωρώ ότι όταν ένα drone βγαίνει, το πρώτο πράγμα που κοιτάμε είναι η κάμερα, έτσι. Γιατί ουσιαστικά στο τέλος της ημέρας είναι κάμερα drones. Αυτά είναι υπτάμενες κάμερες, οπότε κοιτάμε τις κάμερες να δούμε πόσο έχουν βελτιωθεί. Και εδώ έχουμε μια πάρα πολύ καλή βελτίωση. Και θα έλεγα αναμενόμενη. Όλος ο κόσμος όταν βγήκε το R3 λέγανε γιατί δεν βγήκε με αισθητήρα μίας ίντσας για την wide κάμερα, ας πούμε, την κάτω, όπως ήταν και το R2S. Αυτό ήταν πραγματικά μια απορία. Η κάμερα, ο αισθητήρας της κάμερας είναι του R3 είναι ακριβώς ίδιος με το Mini 4 Pro και όλοι μας είχαμε την απορία γιατί δεν βγήκε με μία ίντσα όπως ήταν δηλαδή και το 2S. Δεν έγινε αυτό, έγινε σε αναβάθμιση. Οπότε μία ίντσα ο φακός πλέον με aperture f1.8, field of view 84 και 50 MP και ο τέλεφακός 1:1,3 ίντσες με f2.8, το στάνταρ που έχουν τα περισσότερα μικρά, οπότε δεν έχουμε τεράστιες απαιτήσεις σε χαμηλό φωτισμό από αυτό το φακό. Field of view 35 μοίρες και 48 MP. Είναι γενικώς ένα πάρα πολύ ικανοποιητικό πακέτο αυτό το πράγμα. Μένει να δούμε και τις τιμές. Οι τιμές συζητιόνται ήδη, δεν θα τις αναφέρω σε αυτό το βίντεο. Πάλι εδώ στην κάμερα θα μείνω και έχει διπλή κάμερα όπως είχε και το 3 βέβαια. Ακριβώς το ίδιο σύστημα, βέβαια η κάμερα σαν κάμερα είναι πιο μεγάλη σε μέγεθος, δεν αλλάζει κάτι αυτό βέβαια, gimbal και τα λοιπά, η θέση της στον drone απάνω είναι ακριβώς το ίδιο, όπως και το drone το ίδιο έχει ελάχιστες διαφορές ως προς το σχεδιασμό. 4K λοιπόν 60 frame με HDR βίντεο, ο wide angle φακός και medium tele όπως είναι ο από πάνω φακός δηλαδή. Υποστηρίζει επίσης 4K 120 frame slow motion βίντεο, ο wide φακός. Υποστηρίζει επίσης και HLG 10 bit, χρώμα, D-Log-M και φυσικά το κλασικό color mode, το οποίο είναι το normal ας πούμε. Εδώ τώρα είναι κάτι το οποίο είναι εντελώς καινούριο και πρωτοποριακό σε drone. Όσοι έχουν iPhone ίσως να το έχουν ξανακούσει. Είναι ο LiDAR sensor που έχουν κάποια iPhone και είναι αυτό που μπορεί να σκανάρει 3D. Μπορεί να το έχετε, όσοι έχουν iPhone σίγουρα θα το έχουν ακούσει, δεν υπάρχει περίπτωση. Όσοι έχουν Android ίσως να το ακούνε πρώτη φορά. Ο LiDAR αισθητήρας είναι ένας αισθητήρας ο οποίος διαβάζει και μπορεί να καταγράψει 3D τις επιφάνειες. Δεν έχω μπει εις βάθος να δω πώς το έχουν κάνει. Στο κάτω-κάτω της γραφής, να σου πω την αλήθεια, δεν μας ενδιαφέρει και πάρα πολύ, αλλά ο LiDAR αισθητήρας, ο οποίος έχει τοποθετηθεί πάνω από την κάμερα όπως φαίνεται στη φωτογραφία εδώ, δίνει τη δυνατότητα optical avoidance μόνο από μπροστά και το βράδυ, το οποίο είναι μια πάρα πολύ σημαντική καινοτομία. Όπως ξέρουμε, το βράδυ οι αισθητήρες αποφυγής εμποδίων δεν λειτουργούν σε όλα τα υπόλοιπα drone, όμως το R3S πλέον θα έχει τη δυνατότητα αποφυγής εμποδίων από μπροστά μόνο και το βράδυ, και αυτό κυρίως για το return to home, έτσι ώστε και το βράδυ να μπορεί να γυρνάει πίσω στο home point σε περίπτωση που χάσει σήμα ή οτιδήποτε άλλο γίνει και να είναι πιο ασφαλές το drone, να μην υπάρχουν δηλαδή ατυχήματα πάει και πέσει πουθενά πάνω. Αν και σίγουρα κοιτάμε το ύψος του return to home, αυτά τα έχουμε πει και σε παλαιότερα βίντεο κτλ. Ό,τι βοηθητικό μπαίνει σε ένα drone για την ασφάλεια του drone αλλά και τη δική μας είναι πάντα θετικό και δεν το συζητάω, είναι ένα πολύ μεγάλο συν στο R3S, το οποίο είμαι σίγουρος ότι θα αρχίσουμε να το βλέπουμε και στις επόμενες γενιές drone, όπως θα είναι το Mavic 4 από 2025, Mini 5 Pro πάλι από 2025 κτλ. Το Mini 5 Pro να το πάρω λίγο πίσω γιατί ίσως προσθέτει βάρος και δεν μπορέσουν να πετύχουν τα 249 γραμμάρια, αλλά τέλος πάντων στο Mavic 4 θεωρώ ότι θα υπάρχει στάνταρ ο LiDAR sensor, ο οποίος θα βοηθάει για το return to home σε συνθήκες χαμηλού φωτισμού. Κάτι άλλο που ήθελα να πω και το έβαλα και στο σημείο κοινότητα είναι αυτό το μικρό χειριστηριάκι που βλέπετε, το οποίο δεν είναι παρά ένα beacon
και χειριστήριο μαζί. Με αυτό το χειριστήριο θα μπορούμε να κάνουμε τις βασικές λειτουργίες του drone, μπρος, πίσω, πάνω, κάτω, αριστερά, δεξιά και record φυσικά. Αλλά κάτι πάρα πολύ καλό που έχει αυτό το πραγματάκι, που σας είπα και στην αρχή, σαν beacon δηλαδή, φάρος στα ελληνικά, είναι ότι θα μπορεί το drone να ακολουθάει αυτό το χειριστήριο όπου πάει, που σημαίνει ότι πλέον θα έχουμε tracking και πέραν της οπτικής επαφής. Δηλαδή, σκανάρουμε το αντικείμενό μας για να κάνουμε tracking, προχωράει ας πούμε το αυτοκίνητο και περνάει κάτω από 2 δέντρα. Χάνεται το αυτοκίνητο, σε όλα τα drone χάνεις και το tracking και πρέπει να φέρεις τον drone μπροστά, να ξανακάνεις, να διαλέξεις το αντικείμενό σου και να προχωρήσεις. Με αυτή τη συσκευή εδώ δεν θα χρειάζεται αυτό το πράγμα, γιατί πολύ απλά το drone θα ακολουθάει το στίγμα του tracker αυτού, control όπως θέλετε πέστε το, και δεν θα χάνει το tracking και θα συνεχίσει να το ακολουθάει π.χ. και κάτω από δέντρα. Δεν μένει παρά να δούμε πώς θα λειτουργεί. Δεν ξέρω αν θα είναι συμβατό με άλλα drone αυτή τη στιγμή. Προς το παρόν διαφημίζεται για το 3S και αυτές είναι οι πληροφορίες που έχουμε γι' αυτό. Αυτό πραγματικά θέλω να το δοκιμάσω. Θεωρώ ότι θα είναι κάτι πολύ πρωτοποριακό. Πάμε και στο επόμενο, να συζητήσουμε λιγάκι τις διαφορές πάλι της κάμερας, γιατί όπως σας είπα το σκαρί, αν μου επιτρέπετε, δεν έχει πολλές διαφορές, είναι σχεδόν ίδιο. Οι μπαταρίες είναι ακριβώς οι ίδιες με το 3, οπότε εκεί πέρα έχουμε συμβατότητα. Wide angle 1 ίντσα, CMOS. Η διαφορά, σας λέω μόνο τις διαφορές και τα βλέπετε, είναι στα πορτοκαλί. Το image quality πάλι, αν πάτε δεξιά θα δείτε πάλι πορτοκαλί, που είναι το ISO μέχρι 12800 στο normal, 3200 στο D-Log και στο HLG. Και πάλι θα πάω στα πορτοκαλί ακριβώς από κάτω. Έχουμε 4K 120 frame πλέον, στο 3 είχαμε μέχρι 100 και 1080 μέχρι 240 για ultra slow motion. Όλα τα υπόλοιπα είναι τα ίδια, αλλά αυτά τα στοιχεία είναι διαφορετικά και είναι αυτά που θα κάνουν τη διαφορά, γιατί θέλουμε όσο το δυνατό καλύτερη ποιότητα εικόνας. Αυτό ζητάμε σε μια αναβάθμιση. Τέλος, να πούμε ότι το DJI Air 3S θα έρχεται σε 3 εκδόσεις. Η μία θα είναι η απλή με μία μπαταρία και νητρία. Πλέον το νητρία το μάθαμε και από το Neo. Η δεύτερη θα είναι η Flymore Combo με νητρία, δηλαδή το απλό χειριστήριο και 3 μπαταρίες, φαντάζομαι και θήκη κτλ. Και η πιο high-end επιλογή θα είναι η κάτω-κάτω που βλέπετε, η οποία θα είναι η Flymore Combo με το RC3 και φυσικά πάλι με θήκη κτλ. Αυτό ήταν ένα βίντεο, έπρεπε να το κάνω αυτό το βίντεο, γιατί έρχεται πολύ σύντομα το R3S, έχουν μαζευτεί πολλές πληροφορίες, πολλοί φίλοι ρωτάνε και πολύ απλά με αυτό το βίντεο βάζω κάτω τα πιο σημαντικά προς το παρόν τέλος πάντων στοιχεία που έχει αυτό το drone, τα παρουσιάζουμε έτσι ώστε να λύσουμε οποιασδήποτε πιθανές απορίες. Ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για άλλο ένα βίντεο κοντά στο κανάλι. Τα σχόλια σας από κάτω, τι πιστεύετε για το R3S, θα αναβαθμίσετε, δεν θα αναβαθμίσετε, το σκέφτεστε, δεν το σκέφτεστε, περιμένετε να δείτε πόσο κάνει. Like, subscribe και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια χαρά!